να μετατρέπαμε αυτό το έπιπλο, ο Θεός να μου κάνει έπιπλο, σε αυτό το έπιπλο. Πάμε να το κάνουμε μαζί, βήμα-βήμα, τώρα. Ξεκινάω να βάφω το έπιπλό μου, όπως βλέπετε εδώ έχω περάσει στόκο, ακριλικό στόκο με στένσιλ και έχω βγάλει κάποια σχέδια και έχω βάλει κάποια διακοσμητικά ξυλόγλυπτα στοιχεία στην κονσολίτσα αυτή και κάποια ελαστικά στοιχεία εδώ προκειμένου να ομορφύνω έτσι λίγο το έπιπλο. Ξεκινάω να περνάω εκεί που έχω βάλει το στένσιλ μου με σπέτσες. Απλά βάφω, πασαλίβω ουσιαστικά όλη μου την επιφάνεια. Χωρίς καμία ιδιαίτερη τεχνική, το μόνο που θέλω είναι να μπει το χρώμα μου μέσα στα σκαλίσματα. Στα ανάγλυφα κυρίως σκαλίσματα, συγγνώμη. Το χρώμα μου έχει στεγνώσει και παίρνω ένα 180 γυαλόχαρτο και έρχομαι να τρίψω το στένσιλ μου εκεί που έχω περάσει το στόχο μου. Βλέπετε, ξύνοντας φεύγει το χρώμα, εμφανίζεται το λευκό του στόκο από κάτω και φαίνονται τα ανάγλυφά μας. Και όπως έχει μπει το στένσιλ, είναι σαν να είναι πλακάκια. Αυτό λοιπόν εγώ θα το κάνω σε όλο το έπιπλο, όπου έχω στόκο δηλαδή, και θα τα πούμε σε λίγο. Θα περάσω σκούρο χρωματιστό βερνίκι της Montobello στις σανίδες μου στην επάνω πλευρά. Είπαμε ότι αυτή η κονσολίτσα έχει φτιαχτεί με ξύλα που έχουμε μαζέψει από το δρόμο. Θα γίνει σε country style και έτσι δεν μας ενδιαφέρει καθόλου που είναι φθαρμένα τα ξύλα και τα λοιπά, ίσα ίσα που αυτό προσδίδει έτσι μεγαλύτερη παλαίωση στο έπιπλό μας. Όπως είμαι εδώ, έρχομαι τώρα να βάψω όλο μου το έπιπλο, εκτός από αυτό το κομμάτι και από αυτό, με νάξο. Πάω να περάσω το έπιπλό μου ένα δεύτερο χέρι. Ένα δεύτερο χέρι βερνίκι σκούρο της Montobello εδώ πέρα και άλλο ένα δεύτερο χέρι νάξο εδώ. Λοιπόν, θα το κάνω και θα τα πούμε σε λίγο. Χρησιμοποιώ 180 γυαλόχαρτο και θα έρθω να τρίψω σε κάποια σημεία γιατί θέλω να βγάλω το ξύλο από κάτω. Τελείωσα και με το τρίψιμο, έχω φθείρει το χρώμα μου σε αρκετά σημεία και περνάω ματ βερνίκι για να μην μου αλλοιώσει καθόλου το αποτέλεσμά μου, ματ βερνίκι της Montobello.
Τελειώσαμε λοιπόν, ο χώρος μας εδώ πέρα είναι σε ανακαίνιση, οπότε όπως καταλαβαίνετε είναι λίγο δύσκολο να βρούμε διακοσμητικά και να έχουμε πλήρως καθαρό το χώρο. Εγώ εδώ λοιπόν θέλω να σας πω ότι είμαι η Πηγή Λιβαδίτη και σε συνεργασία με την Tetralux και τα χρώματα κοιμωλίας Montobello φτιάχνουμε αυτά τα υπέροχα βιντεάκια προκειμένου να σας βοηθήσουμε στην εφαρμογή της κοιμωλίας. Εσείς δεν έχετε παρά να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να αφήσετε το σχόλιο σας με τυχόν απορίες, να βάλετε το like σας, να πατήσετε και κουδουνάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις ούτως ώστε όταν ανεβάζουμε βιντεάκι να το μαθαίνετε πρώτοι και εύχομαι να έχετε μία όμορφη μέρα. Να προσέχετε τον εαυτό σας. Γεια σας!